Κυρίες και κύριοι, το ποσοστό των αναποφάσιστων φαίνεται ότι παραμένει εξαιρετικά υψηλό και γι' αυτό το ΣΤΑΡ έχει ξεκινήσει μαραθώνιο συζητήσεων με πολιτικούς, προκειμένου οι πολίτες να ενημερωθούν για να αποκτήσουν σφαιρική άποψη για τα προγράμματα των κομμάτων και των υποψηφίων. Σε λίγο κοντά μας θα είναι ο κύριος Γιάννης Ραγκούσης, αναπληρωτής υπουργός άμυνας και υποψήφιος βουλευτής του ΠΑΣΟΚ στη Β' Αθήνας. Ο κύριος κοντά μας είναι ο κύριος Σίμος, μάλλον τηλεφωνικά, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Σίμος Κεδίκογλου, υποψήφιος βουλευτής Νέας Δημοκρατίας στην Εύβοια, ο κύριος Δημήτρης Παπαδημούλης, υποψήφιος βουλευτής στη Β' Αθηνών του ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Δημήτρης Αντωνίου, υποψήφιος βουλευτής Β' Αθήνας των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Κεδίκογλου. Κύριε Κεδίκογλου, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι από τη Βόρεια Εύβοια. Κύριε Κεδίκογλου, εχθές στην κεντρική προεκλογική ομιλία του κόμματος, ο κύριος Σαμαράς είπε ότι δεν θέλει να συγκυβερνήσει με το ΠΑΣΟΚ. Το αποκλείει. Όλοι όμως λένε ότι είναι το πιο πιθανό να γίνει. Η επόμενη κυβέρνηση να είναι μια συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Οι αποφάσεις των κομμάτων στην 7η Μαΐου θα καθοριστούν από τις επιλογές των Ελλήνων την 6η Μαΐου. Οι Έλληνες θα καθορίσουν και τους συσχετισμούς στη Νέα Βουλή που θα προδιαγράψουν τις επόμενες εξελίξεις. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι προσωπικά μου είναι πολύ δύσκολο να συγκυβερνήσουμε με το ΠΑΣΟΚ για τον απλούστατο λόγο ότι και σε αυτό το διάστημα που στηρίξαμε την κυβέρνηση Παπαδήμου είχαμε πάρα πολλά αρνητικά φαινόμενα, όπως για παράδειγμα στο δικό μου τομέα αρμοδιότητας που μου είχε αναθέσει ο Αντώνης Σαμαράς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αναγκάστηκα να προσφύγω στη δικαιοσύνη στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, τον κύριο Τέντε, για το σκάνδαλο του Champions League στην ΕΡΤ και ασκήθηκε δίωξη σε βαθμό κακουργήματος εναντίον της διοίκησης της ΕΡΤ, την οποία είχαν καλύψει δύο υπουργοί του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Μόσχαλος και στη συνέχεια ο κύριος Καψής. Λοιπόν, αλλά πέρα από αυτό... Εσείς λέτε τόση ώρα, κύριε Κεδίκογλου, ότι δεν θέλετε μεν, δεν το αποκλείετε δε. Κοιτάξτε, οι Έλληνες θα καθορίσουν με την ψήφο τους την πορεία των εξελίξεων. Ο συσχετισμός των πολιτικών δυνάμεων στη Νέα Βουλή θα δείξει πού θα πάει το πράγμα. Μάλιστα. Ωραία, να πάμε και στο... Αλλά θέλω να σας αναφέρω και κάτι άλλο, ότι βασικός πυλώνας του κυβερνητικού μας προγράμματος είναι ο επαναπροσανατολισμός της εξωτερικής οικονομικής μας πολιτικής και κυρίως η ανάπτυξη των σχέσεων με χώρες όπως η Ρωσία, η Κίνα, το Ισραήλ. Ήμουνα μαζί με τον Αντώνη Σαμαρά στην επίσκεψή του στην Μόσχα και συμμετείχα στις συναντήσεις που έκανε ο Αντώνης Σαμαράς εκεί. Είδα τις δυνατότητες... Κύριε Κεδίκογλου, ωραίες εξωτερικές σχέσεις. Το θέμα είναι όμως αλλά κατά πόσο έχουν αντίκρισμα στην καθημερινότητα των Ελλήνων. Κοιτάξτε να σας πω. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας επισημάνω ότι... Να σας ξαναδιακόψω, συγγνώμη, μόλις ήρθε ο κύριος Ραγκούσης. Σε λίγο θα μιλήσουμε και μαζί του. Κύριε Ραγκούση, καλώς σας μεσημέρι. Σας ακούω, κύριε Κεδίκογλου. Ναι, θέλω να σας πω ότι στο διάστημα της διακυβέρνησης από τον Γιώργο Παπανδρέου οι ελληνορωσικές σχέσεις πέρασαν στην κατάψυξη, βαθιά κατάψυξη. Λοιπόν, είναι κάτι στο οποίο έχουμε διαφορετικές επιλογές που δύσκολο μου φαίνεται να ταυτιστούν. Μάλιστα, κύριε Κεδίκογλου, θα επανέλθουμε σε εσάς σε λίγο. Να πάμε στον κύριο Ραγκούση. Κύριε Ραγκούση, χθες ο πρόεδρος, ο κύριος Βενιζέλος, είπε ότι επανέλαβε ότι θα βγούμε από το μνημόνιο σε 3 χρόνια και ότι σε 3 χρόνια θα αρχίσουν τα πράγματα να αλλάζουν προς το καλύτερο για τη ζωή των Ελλήνων. Να ελπίζουμε, είναι αλήθεια, μπορεί να γίνει αυτό, είναι εφικτό? Κοιτάξτε, όσο συνεχίζεται η προσπάθεια λίμωνο, ήδη καταρχάς έχουμε αποτελέσματα, έτσι. Η χώρα παραμένει όρθια. Εμείς έχουμε βεβαίως, χάρη αποκλειστικά στις μεγάλες θυσίες που έχει κάνει ο ελληνικός λαός και που είχαν σαν αποτέλεσμα και ένα κομμάτι του αυτή τη στιγμή πραγματικά να έχει υποστεί μια ευνηδιαστική επιδείνωση της οικογενειακής και προσωπικής του ζωής, έχουμε καταφέρει να παραδώσουμε, όπου παραδώσουμε από Δευτέρα, μια χώρα η οποία είναι όρθια. Είναι όρθια, άρα μπορεί να διορθώσει τα λάθη που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα, μπορεί να διορθώσει τις αδικίες που σίγουρα γίνανε το τελευταίο διάστημα, μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους που τέθηκαν ξαφνικά στο περιθώριο να βγουν από αυτό. Εάν δεν ήταν η Ελλάδα όρθια, αυτό σαν δυνατότητα δεν θα υπήρχε. Και πράγματι το 2009 όταν αναλάβαμε υπήρχε πραγματικός κίνδυνος η Ελλάδα να καταρρεύσει. Το ότι η Ελλάδα κρατήθηκε όρθια νομίζω ότι είναι κεκτημένο, το οποίο πραγματικά προϊονίζεται εάν συνεχιστεί με την ίδια ένταση η προσπάθεια που τουλάχιστον εγώ εννοώ το πολιτικό σύστημα πρέπει να κάνει, λέγοντας την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Πράγματι μπορεί η Ελλάδα να βγει το συντομότερο στο ξέφωτο. Βεβαίως, και αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω την απάντησή μου λέγοντας και το εξής,
Βεβαίως, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν κίνδυνοι μπροστά. Κατά τη γνώμη μου, ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι τη Δευτέρα η Ελλάδα να βρεθεί αντιμέτωπη με μια παρατεταμένη πολιτική κρίση, με μια κυβερνησία. Και δίπλα στα προβλήματα της οικονομικής κρίσης να προσθεθούν και αυτά της πολιτικής κρίσης. Εκεί πράγματι θα έχουμε τον κίνδυνο να αντιστραφεί η πορεία. Ήδη, πολλοί εξωτερικοί οίκοι έχουν επανέλθει στο σενάριο της εξόδου από την Ευρωζώνη ενόψει των εκλογών. Μα είναι λογικό, γιατί ξέρετε και εκείνοι τροφοδοτούνται με στοιχεία των δημοσκοπήσεων που, αν και δεν ανακοινώνονται, πραγματοποιούνται στη χώρα μας τις τελευταίες ημέρες, και άρα τείνουν και αυτοί να εισπράξουν το ενδεχόμενο, και άρα αυτό αξιολογούν, η Ελλάδα να μην έχει μια κυβέρνηση και να μην μπορεί να κυβερνηθεί από Δευτέρα. Και αυτό σε κάθε περίπτωση νομίζω είναι πάρα πολύ λογικό τον κάθε έναν τον αποθαρρύνει. Δηλαδή σου λέει, εντάξει, να πάω να επενδύσω στην Ελλάδα, να πάω να κάνω δουλειά στην Ελλάδα. Αλλά εδώ η Ελλάδα έχει οικονομικά προβλήματα. Έκανε μια προσπάθεια να τα ξεπεράσει. Μα τώρα δεν έχει κυβέρνηση. Είναι ακυβέρνητη. Πού να πάω? Άρα κάτσε πίσω. Άρα να σου η ύφεση, να σου η ανεργία. Κύριε Ραγκούς, θα επανέλθουμε σε εσάς και πάλι και να πάμε στον κύριο Παπαδημούλη. Κύριε Παπαδημούλη, καλό μεσημέρι και σε εσάς. Καλό μεσημέρι, κύριε Τσαγκα. Να παραμείνουμε σε αυτό το θέμα, κύριε Παπαδημούλη, στο θέμα της διακυβέρνησης της χώρας από τη Δευτέρα. Ναι, βλέπω όσο περνούν οι ημέρες και οι ώρες, οι ηγεσίες της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, έντρομες από την μεγάλη διαρροή που έχουν από πρώην ψηφοφόρους τους, να προβάλλουν αντιφατικά το κίνδυνο της ακυβερνησίας. Δηλαδή, ο κύριος Σαμαράς, την ίδια ώρα που λέει είμαι έτοιμος να κυβερνήσω αυτοδύναμος, προβάλλει ως μπαμπούλα την ακυβερνησία. Ο κύριος Βενιζέλος, την ίδια ώρα που λέει πάω για πρώτο κόμμα, προβάλλει την ακυβερνησία. Και είναι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν μαζί, υλοποιούν ένα μνημόνιο το οποίο είναι ο οδικός χάρτης προς την χρεοκοπία και την επιστροφή στη δραχμή, εξέλιξη που εμείς δεν επιθυμούμε, και γι' αυτό λέμε ότι αν στείλει την κοινοπραξία Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, που κατανέμει άδικα τα βάρη, που παράγει ύφεση, που παράγει ανεργία, που δεν έκανε τίποτα για τον εξυγχρονισμό της διοίκησης, την παραγωγική ανασυγκρότηση της οικονομίας, τίποτα για την καταπολέμηση της γραφειοκρατίας, της διαφθοράς, τίποτα για την τιμωρία των υπευθύνων των σκανδάλων. Αν του στείλει τους συνεταίρους του μνημονίου ο λαός στη μειοψηφία της Βουλής, παρά τον πόνους των 50 εδρών, τότε θα ακουστεί ένα ηχηρό μήνυμα και στους δανειστές μας, που και αυτούς δεν τους συμφέρει η επιστροφή στη δραχμή, γιατί θα είναι η θεωρία του ντόμινο και θα βλάψει και την Ευρωζώνη και τη Γερμανία, και θα αναγκαστούν να επαναδιαπραγματευτούν απεχθείς και απαράδεκτους όρους που μας έχουν επιβάλει, όπως το να δανείζεται στην Ελλάδα μια ιδιωτική τράπεζα με 1% και η Ελλάδα ως κράτος με 5 με 6%, ή να έχουμε μια πολιτική που παράγει ύφεση με τη συνταγή του μνημονίου, καθώς επιβάλλει σε μια χώρα, πράγμα αδύνατο και μαθηματικά, να πάει τα ελλείμματα από 16% στο 3%. Από εκεί και πέρα, αν ο λαός μας δώσει, όπως δείχνουν τα μηνύματα σε όλη την Ελλάδα και ιδιαίτερα στις γειτονιές της Β' της Αθήνας, μια ισχυρή εντολή για να διεκδικήσουμε, όπως προβλέπει το Σύνταγμα, κυρία Τσαγκά, να διαμορφώσουμε απέναντι στους συνεταίρους του μνημονίου μια νέα πλειοψηφία με προοδευτικά αριστερά χαρακτηριστικά, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη δύναμη για να πάμε στους δανειστές μας, στη Μέρκελ, και να πούμε: υπάρχει ένα λαϊκό μήνυμα, δεν σας συμφέρει και εσάς η ασύνταχτη χρεοκοπία της χώρας, ελάτε να διαπραγματευτούμε και πάλι πώς θα ρυθμίσουμε το χρέος. Και στο εσωτερικό της χώρας, και κλείνω με αυτό, θα προσπαθήσουμε να αυξήσουμε τα έσοδα από αυτούς που έχουν και δεν πληρώνουν, και να περικόψουμε δαπάνες από εξοπλισμούς, από μίζες, από γραφειοκρατικές πελατειακές δαπάνες, από ακριβά έργα, από ακριβές προμήθειες. Εκεί που δεν έκανε τίποτα ούτε η Νέα Δημοκρατία ούτε το ΠΑΣΟΚ. Μάλιστα, να πάμε και στον κύριο Δημήτρη Αντωνίου. Κύριε Αντωνίου, καλό μεσημέρι και σε εσάς. Θα επαναλάβω μία δήλωση του χθεσινή του κυρίου Σαμαρά, ο οποίος είπε ότι οι νέοι σχηματισμοί που δεν είναι αριστεροί, το λέω ευθέως, είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, είναι νεροκουβαλιτές του ΠΑΣΟΚ. Πάνω απ' όλα όμως. Αναφερόταν βέβαια στους ανεξάρτητους Έλληνες. Βεβαίως. Πάνω απ' όλα όμως δεν είμαστε προδότες του ελληνικού γένους. Και Δίκογλου, Ραγκούσης, Σαμαράς, θα πρέπει ο ελληνικός λαός να ξέρει ότι κατηγορούνται ήδη για εσχάτη προδοσία κατά του ελληνικού έθνους. Με την επίσημη σφραγίδα της δικαιοσύνης, το σκεπτικό της οποίας το δείχνω εδώ. Έχει παραπεμφθεί λοιπόν με το άρθρο 86 στη Βουλή, το αποσιωπάτε και εσείς στα μέσα ενημέρωσης επί 2 χρόνια, και φυσικά οι κατηγορούμενοι Ραγκούσης και Δίκογλου. Η αξιοπιστία λοιπόν των δύο προλαλισσάντων θα πρέπει να κριθεί και από το γεγονός ότι οι ίδιοι είναι κατηγορούμενοι για εσχάτη προδοσία. Αυτά που λένε λοιπόν
πριν από λίγο, αλλά και αυτά που λένε 2 χρόνια τώρα. Ακούστε, σας παρακαλώ. Ναι, αυτό. Αυτά λοιπόν συνιστούν. Να συζητήσουμε θέματα που εμπίπτουν στη σφαίρα της πολιτικής και όχι της ψυχιατρικής. Ναι, ενεργούν λοιπόν ως συνειδητά όργανα του εχθρού, της Μέρκελ και του Σαρκοζή. Ραγκούσεις και. Σηκώνετε τα χέρια ψηλά. Προτείνουν λοιπόν. Κύριε Ραγκούση, είστε κατηγορούμενος για ισχάτη προδοσία. Το ξέρετε αυτό. Σας λέω όλα ναι. Ότι είστε κατηγορούμενος για ισχάτη προδοσία. Και όχι μόνο αυτό. Δεν μπορώ. Πολιτικά μπορώ να συζητήσω με όρους ψυχιατρικής, δεν μπορώ. Κυρία μου, θα με προστατεύσετε, παρακαλώ. Εγώ μιλάω θεσμικά. Πρέπει όμως να προστατεύσω και τους άλλους, κύριε Αντωνίου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι πολύ βαρύς η χαρακτηριστική που χρησιμοποιείτε. Να σας πω, κύριε Αντωνίου, σας παρακαλώ πάρα πολύ να συζητήσουμε για την επόμενη μέρα των εκλογών. Δεν είναι δική μου ισχυρισμή, της δικαιοσύνης είναι. Η επίσημη νομική του ιδιότητα. Κύριε Αντωνίου, μπορείτε να απαντήσετε στα ερωτήματα που σας θέτω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Απαντώ λοιπόν. Η επίσημη νομική των ιδιότητα σύμφωνα με τον νόμο είναι ότι είναι κατηγορούμενη εσχάτης προδοσίας. Δεν είναι. Μάλιστα, κύριε Αντωνίου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μιλήσουμε, ελπίζω, πιο σωστά σε λίγο. Να πάμε και στον κύριο. Δεν με αντέχετε της ποινής? Όχι, κύριε Αντωνίου. Σας αντέχω, αλλά δεν απαντάτε στα ερωτήματα που σας θέτω. Ήρθατε να πείτε αυτά που έχετε. Σας τρομάζω, κυρία Δεσποινής μου. Θα σας τρομάζω. 2 χρόνια το αποσιωπάτε. Εμένα προσωπικά δεν με τρομάζετε καθόλου. 2 χρόνια το αποσιωπάτε όλα τα μέσα ενημέρωσης. Μάλιστα. Έτσι, πάμε πάλι στον κύριο Κεδίκογλου. Διαπράτετε προπαγάνδα δια της σιωπής, γκεμπελική προπαγάνδα δια της σιωπής. Και εσείς. Κύριε Κεδίκογλου, το μήνυμά σας στους ψηφοφόρους, σας παρακαλώ πολύ, σύντομα αν είναι δυνατόν. Ναι, θα σας το πω σύντομα. Θα αφήσω ασχολίαστα τα όσα είπε ο κύριος. Και πολύ καλά θα κάνετε, κύριε Κεδίκογλου. Ευχαριστώ πολύ. Συμφωνώ με την εκτίμηση του κύριου Ραγκούση για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Γλύφεις εκεί που έφτυνες, Σίμω. Γλύφεις εκεί που έφτυνες. Κρίμα τα παντελόνια που φοράς. Κύριε Αντωνίου, δεν σας διέκοψα. Γλύφεις εκεί που έφτυνες. Θα με αναγκάσετε να κλείσω το μικρόφωνο σας, παρακαλώ πάρα πολύ. Πού είσαι στο ελληνικό? Αφήστε τον άλλο. Ντροπή σου. Λοιπόν, θέλω απλώς να πω ότι μεγάλο το διακύβευμα, μπορεί να έχουμε επικίνδυνες εξελίξεις. Ακούτε και την επιχειρηματολογία που αναπτύσσεται από ορισμένους. Η Ελλάδα πρέπει να έχει ισχυρή κυβέρνηση. Πρέπει να υπάρχει σταθερότητα και ομαλότητα. Ιδιαίτερα για μας εδώ στην Εύβοια, ιδιαίτερα για μας εδώ στην Εύβοια, όπου έχουμε ξεκινήσει μαζί με το επιμελητήριο σειρά δράσεων που έχουν φέρει ήδη αποτελέσματα. Έχουν αυξηθεί οι εξαγωγές μας. Κύριε Αντωνίου, νησάφτια. Κρύβεσαι από την Εύβοια, σε κυνηγάει όλη η Εύβοια, καταζητούμενος είσαι. Ναι, ελάτε να μου το πείτε εδώ πέρα, κύριε Αντωνίου, γιατί εδώ είμαι με τους συμπατριώτες μου παρέα. Λοιπόν, κύριε Αντωνίου, αφήστε τα φασιστικά τα κόλπα. Αυτό που έχω να πω είναι ότι πρέπει να υπάρχει σταθερότητα και ομαλότητα για μας εδώ στην Εύβοια ακόμα περισσότερο, γιατί έχουμε πάρει την τύχη μας στα χέρια μας. Σε συνεργασία με το επιμελητήριο έχουμε προχωρήσει σε εξαγωγές στη Ρωσία. Έχουμε φέρει υποψήφιους επενδυτές. Υπάρχει ενδιαφέρον για project και στη Νότια και στη Βόρεια Εύβοια, αλλά τίποτα από όλα αυτά δεν θα γίνει χωρίς να υπάρχει σταθερότητα και ομαλότητα. Μάλιστα. Και απλώς μια κουβέντα, όσοι εγκατέλειψαν την παράταξη την πιο κρίσιμη στιγμή και τη χτυπούν πισόπλατα, δεν θα έπρεπε να μιλάνε. Μάλιστα, κύριε Κεδίκογλου, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στον κύριο. Κύριε Ραγκούση, το δικό σας μήνυμα. Το διακύβευμα αυτών των εκλογών της 6ης Μαΐου, παρακαλώ. Εγώ θα σας πω το διακύβευμα και το μήνυμα, αλλά θα σας πω επίσης, αν μου επιτρέπετε, κύριε Παπαδημούλη, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Τσίπρας είπε ότι θα μπορούσατε να σχηματίσετε κυβέρνηση παίρνοντας ψήφο ανοχής ή εμπιστοσύνης από το κόμμα του κυρίου Καμένου. Έτσι. Κάνετε λάθος, θα σας το εξηγήσω μετά. Εξηγήστε το όμως, σας παρακαλώ. Και το κάνετε συνειδητά και κακόπιστα. Διότι είναι καταγεγραμμένη η δήλωση του κυρίου Τσίπρα ότι θα μπορούσε να σχηματίσει κυβέρνηση στηριζόμενος σε αυτές τις πολιτικές απόψεις αυτού του πολιτικού φορέα. Λοιπόν, το μήνυμα είναι ένα. Κατά τη γνώμη μου, ή θα συνεχιστεί ο δρόμος της ευρωπαϊκής πορείας της χώρας, θα διασωθούν και θα περιφρουρηθούν οι θυσίες του ελληνικού λαού και ταυτόχρονα θα ξεκινήσει ένας νέος κύκλος προοδευτικών φιλολαϊκών μεταρρυθμίσεων, ή η Ελλάδα πραγματικά θα πρέπει να βρεθεί αντιμέτωπος ο ελληνικός λαός με το ενδεχόμενο να χρειαστεί να πάρει αποφάσεις αντιμετωπίζοντας
Δυστυχώς θα το πω, την πραγματοποίηση και την υλοποίηση κάποιων σεναρίων που μέχρι τώρα, τουλάχιστον τα 2,5 τελευταία χρόνια, εμείς ακόμη και θυσιάζοντας πολιτικά τον εαυτό μας, κάναμε τα δυνατά να αποφευθούν ως ενδεχόμενα πραγματικά για τον τόπο. Μάλιστα. Κύριε Παπαδημούλη, μπορείτε να απαντήσετε στην ερώτηση του κύριου Ραγκούση όσον αφορά συνεργασία ΣΥΡΙΖΑ με τους ανεξάρτητους Έλληνες? Τα έχουμε διευκρινίσει απολύτως. Ο ίδιος ο Τσίπρας προχθές στη διακαναλική. Απλώς διασκεδάζω βλέποντας την προσπάθεια και του Σαμαρά και του Βενιζέλου να συκοφαντούν, να διαστρεβλώνουν και να επιτίθεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Φαίνεται ότι πάμε τόσο καλά που έχουν τρομάξει πάρα πολύ. Εμείς επιδιώκουμε με την ψήφο του λαού να διαμορφωθεί μια ισχυρή πλειοψηφία στη Βουλή με προοδευτικό, αντιμνημονιακό, αριστερό περιεχόμενο και κατεύθυνση. Έξω από το μνημόνιο, μέσα στην Ευρώπη, με αλλαγές και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Ο κύριος Καμένος δεν είναι παρτενέρ με μια τέτοια συνεργασία. Αν ο λαός, κυρία Τσαγκά, μας δώσει την εντολή και τη δύναμη να κάνουμε αυτήν την προσπάθεια, να στείλουμε τους συνεταίρους Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ στα έδρανα της μειοψηφίας, να ξεκουραστούν και να σκεφτούν τα λάθη τους και τις ευθύνες τους, υποψήφοι παρτενέρ για ένα κοινό μίνιμουμ ρεαλιστικό προοδευτικό πρόγραμμα για συμμετοχή, στήριξη ή έστω ανοχή είναι ο Κουβέλης, η Οικολόγοι Πράσινοι, η Παπαρίγα. Αν πάμε στη Βουλή, το αν θα δώσει ο Καμένος ή κάποιοι βουλευτές του Πασόκ ή της Νέας Δημοκρατίας ψήφο ανοχής σε μια τέτοια κυβέρνηση είναι δικό τους θέμα. Το τελευταίο που θέλω να πω, 30 δεύτερα, είναι ότι στους πολίτες που παραμένουν αναποφάσιστοι. Άρα επιβεβαιώσετε μόλις τώρα, κύριε Παπαδημούλη, το σενάριο που σας είπα. Δεν διέκοψα κανένα, κύριε Ραγκούση. Μην μιμήσετε τον κύριο Αντωνίου. Μα σας παρακαλώ. Μην μιμήσετε τον κύριο Αντωνίου. Και σας παρακαλώ, κύριε Παπαδημούλη, μόλις επιβεβαιώσατε αυτό που σας είπα. Να σέβεστε αυτά που λέω. Και να μην διακόπτετε. Εσείς να αντιλαμβάνεστε όμως τι λέτε. Μόλις το επιβεβαιώσατε. Και κλείνω σε 30 δεύτερα. Απευθύνομαι στους πολίτες που παραμένουν αναποφάσιστοι. Τους λέω, αν ψηφίσετε και πάλι φοβισμένοι από την κινδυνολογία της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, και πάλι αυτά τα δύο κόμματα θα σας πούν: ο λαός εψήφισε μνημόνιο, σκάσε και σκάβε. Νέες περικοπές σε μισθούς, συντάξεις, δικαιώματα. Εσείς θα τους πείτε, θα πέσετε το τρένο από τον Τζάβες. Τους καλούμε να συγκεντρώσουν την ψήφο τους αριστερά, ενωτικά, αντιμνημονιακά. Και να φέρουμε λεφτά από τον Τζάβες. Να μην τη διασκορπίσουν αριστερά και δεξιά για να μπούμε σε έναν δρόμο ανάπτυξης, κοινωνικής δικαιοσύνης, προκοπής μέσα στην Ευρώπη. Με αλλαγές. Και με πετρέλαιο από τον Τζάβες. Επιτυχία, να είστε καλά. Πρέπει να ντρέπεστε, κύριε Ραγκούση. Εσείς, κύριε Παπαδημούλη. Πρέπει να ντρέπεστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσείς, κύριε Παπαδημούλη.